Γεια σας φίλοι μου, εύχομαι να είστε καλά. Σήμερα έχουμε κάτι πολύ ξεχωριστό στο κανάλι. Το Chernobyl Simulator μου δόθηκε απευθείας από τους developers και είμαι πραγματικά εντυπωσιασμένος για το πόσο ρεαλιστικό simulation είναι. Πρόκειται για ένα ultra realistic RBMK reactor simulator, όπου πρέπει να διαχειριστείς από το 0 ένα πυρηνικό αντιδραστήρα σαν αυτό του Chernobyl. Δεν είναι απλό παιχνίδι, είναι σχεδόν εργαλείο εκπαίδευσης πυρηνικού μηχανικού. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν από την αρχή, θα κάνουμε όλη τη διαδικασία για το startup βήμα προς βήμα και θα δούμε αν τελικά καταφέρουμε να βάλουμε τον αντιδραστήρα σε κανονική λειτουργία. Αν σας αρέσουν λοιπόν τα δύσκολα simulations, τα strategy και τα business sims, νομίζω ότι αυτό θα σας κάνει ένα κλικ. Πάμε λοιπόν να δούμε τι γίνεται. Ωραία. Για αρχή το game μου λέει να ενεργοποιήσω τον α3μμ ή ASM, όπως λέγεται στα ρώσικα. Δεν ξέρω καν αν το είπα σωστά. Αυτό είναι το βασικό σύστημα προστασίας ισχύως που λειτουργεί σαν ασφάλεια του αντιδραστήρα. Αν κάτι πάει στραβά, η ισχύς πάει πολύ ψηλά ή πολύ χαμηλά. Αυτό θα κόψει αυτόματα για να μην γίνει καμία στραβή. Είναι υποχρεωτικό λοιπόν να το ανάψουμε τώρα που μπήκαμε στο low operating range. Ψάχνω λοιπόν το κουμπί. Εδώ είναι. Και το ενεργοποιούμε. Το παιχνίδι σε ένα επόμενο βήμα θέλει να τραβήξω τις PK7 και LAS Rods. Αυτές είναι ειδικές ράβδοι προστασίας και αυτόματου ελέγχου. Βασικά είναι από τις πρώτες που πρέπει να βγάλουμε έξω πριν την εκκίνηση του αντιδραστήρα. Βλέπω λοιπόν τις highlighted ράβδους στο grid και τις επιλέγω σιγά σιγά για να τις τραβήξω έξω. Πάω λοιπόν, τραβάω και προσεύχομαι. Έτσι λοιπόν τις βγάζουμε σιγά σιγά μία ομάδα έξω. Αφού τελειώσουμε με τις LAS Rods λοιπόν, τώρα το παιχνίδι μου ζητάει να βγάλω τις R Rods, Automatic Regulator, στα 3,5 μέτρα. Αυτές είναι οι κύριες αυτόματες ράβδοι ελέγχου. Πρέπει να τις τραβήξω έξω σε μια συγκεκριμένη θέση, ώστε μετά να μπορεί να δουλέψει σωστά το αυτόματο σύστημα. Βλέπω ότι έχω manual control και τις τραβάω σιγά σιγά, κοιτάζοντας το δέκτη να πάει στα 3,5 μέτρα. Τις βγάζουμε λοιπόν σιγά σιγά διαδοχικά και συνεχίζουμε μετά στο επόμενο κομμάτι μας. Τώρα περνάμε στις LAR Rods. Αυτές οι ράβδοι είναι τοπικοί αυτόματοι ρυθμιστές, δηλαδή οι ράβδοι που μας ελέγχουν την ισχύ σε συγκεκριμένες ζώνες του πυρήνα. Το παιχνίδι θέλει να τις βγάλω όλες πάλι στα 3,5 μέτρα. Αγάπη έχει με αυτά τα 3,5 μέτρα. Έχω λοιπόν 3 ομάδες και σιγά σιγά τις υψώνω. Κάθε φορά λοιπόν επιλέγω μέχρι 4, κρατάω το arrow up και σιγά σιγά, κοιτάζοντας και τους δείκτες, φροντίζω να φτάσουν στα 3,5 μέτρα. Φτάσαμε στο πιο σημαντικό κομμάτι μέχρι τώρα. Reach Criticality. Δηλαδή πρέπει να τραβήξω τις ράβδους μία-μία μέχρι ο αντιδραστήρας να φτάσει σε κρίσιμότητα. Να ξεκινήσει μόνος του την αλυσιδωτή αντίδραση και να παράγει ισχύ. Μέχρι τώρα είμαστε σε subcritical, δηλαδή ήταν σχεδόν νεκρός. Τώρα πρέπει να το ξαναζωντανέψουμε. Πάμε λοιπόν σύμφωνα με το startup procedure. Επιλέγω μία-μία τις highlighted ράβδους και τις τραβάω μία-μία. Κοιτάζω συνέχεια το reactivity και το neutron flux. Εγώ εύχομαι να πάει στο ελαφρώς θετικό και να μην πάει πάρα πολύ ψηλά για να μην έχουμε καμία στραβή. Τώρα είμαστε στο minimum controllable level. Το παιχνίδι εδώ θέλει να ανεβάσω την αντιδραστικότητα για να φτάσουμε σε ένα σταθερό χαμηλό επίπεδο ισχύους που θα μπορούμε να ελέγξουμε. Γι' αυτό πρέπει να τραβήξω σιγά σιγά τις RR Rods, τις λευκές ράβδους, δηλαδή μία προς μία. Εδώ θα πάμε αργά, δεν βιαζόμαστε. Θέλουμε να δούμε καθαρά την ισχύ στο grid χωρίς να τρελαθούμε κιόλας. Στόχος μας εδώ είναι η ισχύ να φτάσει στα 8 MW και ο χρονισμός του πυρήνα να φτάσει στα 60 δευτερόλεπτα.
Μετά από λίγο και αρκετή προσπάθεια, βλέπουμε ότι όντως το καταφέρνουμε και η ισχύ στον πυρήνα ανεβαίνει με το σωστό χρονισμό. Και εδώ παραλίγο να γίνει στραβή. Αφήσαμε τις ράβδους να ανέβουν πολύ και ανέβηκε το criticality. Το σώσαμε όμως εγκαίρως. Τώρα μπαίνουμε στο πιο δύσκολο κομμάτι. Πρέπει να ισορροπήσει την κατανομή ισχύως σε όλο τον πυρήνα ώστε να έρθει στο 0. Τώρα είναι κολλημένη τέρμα αριστερά και στα 4 τέταρτη μόρια. Πάω λοιπόν και κοιτάζω το highlighted routes με το πράσινο περίγραμμα. Το παιχνίδι μου λέει να βάλω μέσα τις πιο εξωτερικές ράβδους γύρω από τις περιοχές που είναι πάνω από το μέσο όρο. Εδώ είναι σαν να κάνεις το ζογκλέρ βασικά. Επέλεγα ομάδες, τις κατέβαζα και περίμενα να ανέβει η κατανομή ισχύως για να έρθει σε μια ισορροπία. Κουτσά, στραβά, τα κατάφερα. Δεν θέλουμε να πέσει πολύ κάτω, δεν θέλουμε να ανέβει πολύ πάνω. Ήτανε από τα πιο βασανιστικά κομμάτια του παιχνιδιού. Και αφού έγινε και το κατάφερα με τα 1000 ζόρια, μετά μου έβγαζε την ειδοποίηση την block probes, δηλαδή κάποιες μετρητικές κεφαλές μέσα στον πυρήνα έχουν μπλοκαριστεί και πρέπει να τις ξεμπλοκάρω. Αυτό σημαίνει ότι η ισχύς ήταν πολύ χαμηλή για πολλή ώρα και πρέπει να καθαρίσω τους αισθητήρες για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Πάτα λοιπόν το κουμπάκι την block probes και ξεμπλοκάρουν και είναι όλα με καθαρές ενδείξεις. Αμέσως μετά πατάω να αυτοματοποιηθεί ο αντιδραστήρας και περνάμε στο επόμενο κομμάτι. Τώρα λοιπόν που έχουμε ενεργοποιήσει το automatic regulation, πρέπει να ανεβάσω την ισχύ του αντιδραστήριου στα 150 MW. Είναι περίπου το 100% του set point. Βρίσκω λοιπόν το set point knob και πάμε πολύ αργά, 5 με 10% κάθε φορά. Περιμένω, κοιτάζω το reactivity μην τρελαθεί και σιγά σιγά ανεβαίνει. Αλλά εδώ θα βάλω μια τελεία γενικά και θέλω να πω τη γνώμη μου για το παιχνίδι. Το Chernobyl Simulator είναι πολλά υποσχόμενο. Το concept του είναι πραγματικά φοβερό. Είναι ένα ultra realistic πυρηνικό simulation. Είναι βαρύ, είναι σκληρό και είναι από τα πιο δύσκολα simulation που έχω παίξει ποτέ. Από την άλλη όμως έχει κάποια αρνητικά. Το manual είναι σχεδόν ανύπαρκτο ή πρέπει να έχεις βγάλει κάποιο PhD για να μπορείς να το διαβάσεις και να το καταλάβεις. Όλα στα κατράν είναι στα ρώσικα και εγώ δεν ξέρω ρώσικα ρε παιδιά. Και το χειρότερο, όσο και να δοκίμασα δεν μπόρεσα να κάνω τον αντιδραστήρα να εκραγεί. Δηλαδή παίζουμε τόσες ώρες, έχω φάει γύρω στις 12 ώρες το παιχνίδι και ούτε ένα μικρό boom ρε παιδιά. Εντάξει αστείευομαι, αλλά σοβαρά τώρα το παιχνίδι είναι ακόμα σε early access. Στα σπαργανά του. Το concept είναι εξαιρετικό, έχει πολύ potential και αν οι developers το προσέξουν όπως πρέπει θα γίνει ένα πολύ ωραίο διαμάντι. Προς το παρόν αυτό που λέω είναι ότι είναι ωραίο αλλά θέλει ακόμα πολλή δουλειά. Αν λοιπόν σας αρέσουν αυτού του τύπου τα simulations, ρίξτε του και εσείς μια ματιά. Εγώ θα συνεχίσω να το δοκιμάζω γιατί το θεωρώ βασικά μια πολύ καλή πρόκληση και θέλω να πετύχω και το boom. Λοιπόν, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like, αφήστε και ένα σχόλιο και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, γεια σας!